Χαίρετε. Με το παρόν επεισόδιο θα ήθελα να παραθέσω ορισμένες σκέψεις και απόψεις αναφορικά με τη σημαντικότητα της ελπίδας ή, για να το πω ακριβέστερα, καθώς αυτό δεν διαφαίνεται ξεκάθαρα από τον τίτλο, περί της ικανότητας του να ελπίζει κανείς. Και αναφέρομαι στην ικανότητα να ελπίζει κανείς, την ικανότητα δηλαδή για ελπίδα, για να υποδηλώσω ότι η ελπίδα δεν είναι κάτι εγγενές, δεν είναι δηλαδή κάτι με το οποίο γεννιέται κανείς, το έχει ή δεν το έχει, αλλά ένα άλλο είδος τέχνης, όπως η αγάπη και η γνώση, το οποίο προϋποθέτει δύο πράγματα, εξάσκηση αλλά και γνώση. Και η πραγματική ελπίδα, ως ψυχικό συστατικό, ως ένα δηλαδή χαρακτηριστικό του ανθρώπινου ψυχισμού, γιατί περισσότερο από όλα η ελπίδα είναι μια συγκεκριμένη ψυχική κατάσταση, και είναι η ψυχική κατάσταση να προσδοκά κανείς με γνώση, ρεαλισμό και σύνεση το καλό, υποφέροντας παράλληλα τα δεινά με όσο το δυνατόν μεγαλύτερη στοικότητα, αλλά ενεργητικά και όχι παθητικά. Και αυτά είναι πράγματα τα οποία θα αναπτύξω εν συνεχεία. Ο λόγος για τον οποίο καταπιάνομαι με την ελπίδα, παρότι φαίνεται να είναι περισσότερο ένα φιλοσοφικό και όχι ψυχολογικό ζήτημα, είναι γιατί πιστεύω ότι στην πραγματικότητα αποτελεί ένα ζήτημα ψυχολογικό, καθώς η αποστολή της ψυχολογίας, τουλάχιστον όπως εγώ την αντιλαμβάνομαι, είναι να φέρει σε πέρας με γενναιότητα και χωρίς καμία επίοικια τη βελτίωση εκείνης της πλευράς ενός ανθρώπου, η οποία μπορεί να αναγνωριστεί ως μεταβλητή, τη βελτίωση δηλαδή της πλευράς του ανθρώπου η οποία αλλάζει. Και η ελπίδα είναι προθάλαμος της αλλαγής, στον ίδιο βαθμό με τη γνώση, στον ίδιο βαθμό με την αγάπη. Θα προσπαθήσω να προσεγγίσω την ελπίδα μέσα από έναν πάρα πολύ σημαντικό μύθο, τον μύθο του κουτιού της Πανδώρας. Κάποιες από εσάς ενδεχομένως είστε ήδη οικοί με τον μύθο αυτόν, τον οποίος είναι ένας μύθος υψηλού συμβολισμού, υψηλής συμβολικής σημασίας, και αντανακλά όχι μόνο τα δυναμικά της ελπίδας, αλλά και το πώς η ελπίδα έχει ριζωθεί μέσα μας περισσότερο ή λιγότερο αρχετυπικά. Πάντοτε πίστευα ότι η ελληνική μυθολογία, και συγκεκριμένα η μυθολογία η οποία έρχεται από έργα όπως το έργο του Ησίωδου συγκεκριμένα, αντανακλούν συλλογικές εκφάνσεις του ασυνειδήτου μας, πράγματα δηλαδή τα οποία είναι μέσα μας, πράγματα τα οποία ενδεχομένως ανήκουν στο ανίποτο της ύπαρξης, αλλά αυτή είναι η δουλειά της ψυχοθεραπείας και της ψυχολογίας γενικότερα, να μετατρέψεις το ανίποτο σε υποτό, το ασυνείδητο σε συνειδητό, έτσι ώστε να μπορεί κάποιος να αποκτήσει περισσότερη γνώση και έλεγχο πάνω στη ζωή του και να ζήσει αυτό το οποίο σε ένα προηγούμενο podcast χαρακτήρισε ως μια αρκετά ικανοποιητική ζωή. Γιατί η αρκετά ικανοποιητική ζωή είναι μια ζωή γεμάτη και μεστή νοήματος, μια ζωή όπου κανείς έχει ένα σκοπό να κατευθύνει την ύπαρξή του, και αυτός είναι ο σκοπός ο οποίος τον βοηθάει να αντέξει τα δεινά της ύπαρξης, γιατί αν υποθέσουμε ότι υπάρχει μια πραγματικά οικουμενική αλήθεια για τη ζωή, αυτή θα μπορούσε να αποτυπωθεί στην εξής φράση, ότι η ζωή είναι επώδυνη. Και αυτό είναι κάτι το οποίο υπάρχει σε όλες τις θρησκείες. Για παράδειγμα, το επώδυνο της ύπαρξης είναι η πρώτη από τις 4 ευγενείς αλήθειες του Βουδισμού. Υπάρχει σε άλλες θρησκευτικές δοξασίες, σε πάρα πολλά φιλοσοφικά κείμενα ανά τους αιώνες, και φαίνεται να είναι η μόνη πραγματικά αναγνωρίσιμη και οικουμενική αλήθεια που έχουμε για την ζωή. Η άποψή μου ωστόσο είναι ότι το να ζει κανείς ολοκληρωτικά, αυθεντικά και κυρίως ελεύθερα, και τι σημαίνει να ζει κανείς ελεύθερα, σημαίνει να μπορεί να γνωρίζει τον εαυτό του, να γνωρίζει το ασυνείδητό του. Αυτό είναι η υψηλότερη μορφή τέχνης και δεν υπάρχει σαφώς υψηλή τιμή να πληρώσει κανείς για να μπορεί να κοιτάζει τον εαυτό του κατάματα, να στέκεται μεταφορικά μιλώντας γυμνός μπροστά στον εαυτό του και να μην τρέπεται. Για να μπορέσει όμως ένας άνθρωπος να αντέξει τις δυσκολίες της ζωής, και δεν υπάρχει ζωή απογυμνωμένη από δυσκολίες, και δυστυχώς σήμερα έχουμε ανθρώπους όλων των ειδών οι οποίοι είναι ευαγγελιστές της ευτυχίας, και αυτή δεν είναι μια ευτυχία η οποία έχει βάθος, δεν ομοιάζει δηλαδή με αυτό που ο Αριστοτέλης για παράδειγμα,
ονόμασε ευδαιμονία, το συναίσθημα της πλήρους ζωτικότητας, το οποίο έχει να κάνει με την αφοσίωση σε ένα μεγαλύτερο νόημα, σε αυτό που ο Πλάτωνας για παράδειγμα ονόμασε το απόλυτο αγαθόν, κάτι το οποίο δηλαδή κατευθύνει τη ζωή ενός ανθρώπου, αλλά έχει να κάνει με την ευτυχία η οποία βρίσκεται στην πρόσκαιρη ικανοποίηση. Και ζούμε σε έναν πολιτισμό ο οποίος ενθαρρύνει πάρα πολύ την ευκολία, την πρόσκαιρη και εύκολη ικανοποίηση, και το πρόβλημα με αυτό είναι ότι οτιδήποτε κατακτάται πολύ γρήγορα και χωρίς σκόπο, αφενός δεν έχει διάρκεια, αλλά το σημαντικότερο είναι ότι δεν έχει βάθος. Και ο άνθρωπος αναζητά το βάθος, αναζητά να καταπιαστεί με τη δυσκολία. Ολόκληρος ο πολιτισμός μας στηρίχθηκε ακριβώς σε αυτό. Στηρίχθηκε στην αναβολή της απόλαυσης. Για ποιο λόγο κάποιος, για παράδειγμα, αντί να είναι σε ένα νησί και να περνάει καλά, ή αντί να επιδίδεται σε μια δραστηριότητα, κάθεται και μοχθεί στην εργασία, στη σπουδή, σε οτιδήποτε άλλο. Γιατί αναβάλει την ικανοποίηση την οποία θα μπορούσε να έχει επί του παρόντος για ένα πολύ καλύτερο και ουσιαστικό μέλλον. Και εκεί, ευτυχώς, πιστεύω, βασίστηκε ολόκληρος ο πολιτισμός στην αναβολή της πρόσκαιρης ευχαρίστησης, για μία ευχαρίστηση, για μία δηλαδή ευδαιμονία, η οποία θα έρθει πολύ αργότερα και η οποία θα έχει πολύ μεγαλύτερο βάθος. Στην πραγματικότητα ο άνθρωπος αυτό που ζητάει είναι βάθος, νόημα, το οποίο όμως έρχεται πάντα με πολύ μεγάλες δυσκολίες. Όπως έλεγε ο Νίτσε, τον οποίο άγγιξα λίγο στο προηγούμενο podcast, όσο κανείς ανεβαίνει, νομίζω έφερε την αναλογία του δέντρου, όσο ένα δέντρο τίνει προς τον ουρανό, ανυψώνεται δηλαδή, ψηλώνει, μεγαλώνει, τόσο οι ρίζες μπαίνουν πιο βαθιά μέσα στο σκοτάδι. Και αν προσπαθήσουμε να ερμηνεύσουμε τη φράση αυτή, την αποφθεγματική αυτή ρίση του Νίτσε, αυτό το οποίο ίσως θέλει να πει είναι ότι όσο κανείς αναπτύσσεται, τόσο μεγαλώνουν και οι δυσκολίες οι οποίες θα κληθεί να αντιμετωπίσει. Και οι δυσκολίες αυτές δεν μπορούν να αντιμετωπιστούν χωρίς να είναι παρούσα αυτή η ψυχική κατάσταση, η οποία οπλίζει την ψυχή του ανθρώπου με κουράγιο, οπλίζει τον ψυχισμό του με ρόμη, με αλκή, και είναι στην πραγματικότητα η ψυχική εκείνη κατάσταση η οποία αποτελεί ακρογωνιαίο λίθο και ζωοδότρα πηγή της ζωής μας, που δεν είναι άλλη από την ελπίδα. Και τι είναι λοιπόν η ελπίδα? Ουσιαστικά η ελπίδα αντιπροσωπεύει την πίστη σε όλες τις παραγωγικές δυνάμεις της ζωής, δηλαδή στις δυνάμεις της δημιουργίας, γιατί μέσα στην ψυχή του ανθρώπου υπάρχουν δύο μεγάλες συγκρούσεις. Από τη μία υπάρχει η επιθυμία για δημιουργία, για ανάπτυξη, για τέχνη, με την ευρύτερη έννοια του όρου, και από την άλλη υπάρχει το ένστικτο καταστροφής. Και όσο περισσότερο η δημιουργία υπερκερνά την καταστροφή, τόσο ο πολιτισμός και ένας άνθρωπος έχει μέλλον. Αλλά η ελπίδα είναι η ικανότητα ενός ανθρώπου να προσδοκά το καλό, ακόμα και κάτω από αντίξωες συνθήκες. Και η ελπίδα, για να το θέσω ακριβέστερα, η ικανότητα για ελπίδα, είναι κάτι το οποίο μπορεί να καλλιεργηθεί, όπως είπα στην αρχή. Και ως δομική ουσία της ζωής στρέφεται από το θάρρος, αλλά ενισχύεται από την αγάπη. Για να μπορέσει κανείς να φιλοξενήσει μέσα του την ελπίδα, απαραίτητη προϋπόθεση είναι ότι υπάρχει θάρρος, ή για να το πω λίγο διαφορετικά, το οποίο νομίζω ότι σαν λέξη το περιγράφει καλύτερα, ψυχικός σθένος. Γιατί για να υποφέρει κάποιος τις δυσκολίες της ζωής χωρίς να καταρρεύσει, χρειάζεται ψυχολογικό σθένος, ψυχολογικό θάρρος, χρειάζεται κουράγιο. Και παράλληλα με το θάρρος και το κουράγιο και το σθένος, η ελπίδα ενισχύεται από την αγάπη, που αγάπη σημαίνει δημιουργία. Θάρρος επίσης, το οποίο είναι αναπόσπαστο κομμάτι της ελπίδας, όπως είπαμε, είναι η ψυχική ανθεκτικότητα ενός ανθρώπου. Το πώς και κυρίως το σε ποιο βαθμό μπορεί να χωρέσει μέσα του τα δεινά της ύπαρξης χωρίς να καταρρεύσει. Με άλλα λόγια λοιπόν, θάρρος είναι η ψυχική δύναμη ενός ανθρώπου, και πράγματι χρειάζεται θάρρος για να μπορέσει κανείς
να περάσει μέσα από τις μιλόπετρες της ζωής χωρίς να συνθλιβεί. Και αυτό είναι μια πραγματική επιτυχία. Και ρισκάροντας να κουράσω, επαναλαμβάνοντας την οικουμενική αυτή αλήθεια, η ζωή είναι πάρα πολύ δύσκολη. Και οι άνθρωποι πολλές φορές δεν αντιλαμβάνονται το ψυχικό σθένος το οποίο με λίγη βοήθεια μπορούν να καλλιεργήσουν. Πραγματικά το πόσο δυνατή, και όταν λέω δυνατή εννοώ με την πραγματική έννοια του όρου, με την έννοια δηλαδή του κουράγιου, με την έννοια ότι μπορώ να αντέξω τα συναισθήματά μου, γιατί αυτό που φοβάται ο άνθρωπος είναι τα συναισθήματά του, δεν φοβάται την ίδια τη ζωή, τα γεγονότα. Φοβάται τις συναισθηματικές του αντιδράσεις σε συγκεκριμένα γεγονότα της ζωής. Όταν κανείς, για παράδειγμα, χωρίζει από μία σχέση, δεν είναι ο χωρισμός τόσο ο οποίος τον τσακίζει. Αυτό που τον τσακίζει είναι τα αβάσταχτα συναισθήματα θλίψης που σε κάποιες περιπτώσεις εξελίσσονται και σε κατάθλιψη, εξαρτάται από το τι συμβαίνει μέσα σε έναν άνθρωπο. Όμως η καρδιά του ανθρώπου δεν μπορεί να νιώσει θάρρος αν δεν έχει μέσα της αγάπη. Και η ύψιστη μορφή αγάπης, η υψηλότερη μορφή αγάπης είναι η αγάπη για την ζωή, για τη δημιουργία, για την αλήθεια. Όταν όμως η ελπίδα, την οποία θα παρουσιάσω σε λίγα λεπτά μέσα από τον μύθο, είναι αποκομμένη από το θάρρος και την αγάπη, τότε είναι μη ρεαλιστική. Δεν πρόκειται για ένα δηλαδή αληθινό συναίσθημα. Και τι σημαίνει αληθινό συναίσθημα? Σημαίνει ένα συναίσθημα το οποίο αποτελεί ουσιαστικά προϊόν ψυχικού μεταβολισμού, προϊόν εσωτερικής εργασίας, προϊόν εσωτερικής δηλαδή εργασίας, αλλά είναι ένα συναίσθημα το οποίο πολύ γρήγορα μετατρέπεται σε απογοήτευση. Αυτό είναι αυτό που ονομάζω η παθητική ελπίδα, όταν κανείς απλώς προσδοκά ότι τα πράγματα θα έρθει ο Deus ex machina, ο απομηχανής Θεός, και θα τα κάνει καλύτερα. Αλλά η ζωή δεν λειτουργεί έτσι. Τα πράγματα γίνονται καλύτερα όταν κανείς προσπαθεί ενεργά για αυτά. Και σαφώς απαραίτητη προϋπόθεση είναι να μπορεί κανείς να ελπίζει στο καλό, αλλά να ελπίζει ενεργητικά, δηλαδή με προσπάθεια, με γνώση και κυρίως με συνείδηση. Αυτό διαφέρει την ενεργητική ελπίδα. Και επίσης η διαφορά της ενεργητικής ελπίδας από την παθητική ελπίδα είναι ότι η παθητική ελπίδα είναι απογυμνωμένη από το θάρρος και την αγάπη. Συνιστά στην πραγματικότητα παραίτηση, ή για να το πω λίγο διαφορετικά, συνιστά ένα είδος ναρκισσιστικού καταφυγίου, όπου κανείς καταφεύγει μέσα του σε ένα καταφύγιο παντοδυναμίας, ότι τα πράγματα θα έρθουν καλύτερα, ή ότι κάποιος θα έρθει και θα τα φτιάξει και θα τα κάνει καλύτερα, αλλά στην πραγματικότητα αυτό είναι εξαιρετικά βρεφικό. Τα βρέφη έχουν αυτού του είδους την παντοδυναμία, πιστεύουν ότι μπορούν να τα κάνουν όλα, ότι οτιδήποτε συμβαίνει στο περιβάλλον τους γίνεται από τα ίδια. Και το πρόβλημα με αυτό είναι ότι τα πράγματα δεν έρχονται ποτέ έτσι καλύτερα, και ακόμα και αν τύχει να έρθουν καλύτερα, στην αμέσως επόμενη δυσκολία ένας άνθρωπος εκθέτει πάλι την ψυχή του στον κίνδυνο μιας αφόρητης θλίψης, την οποία ίσως δεν μπορεί να μεταβολήσει. Για να μπορέσει ένας άνθρωπος να νιώσει όμως ελπίδα, απαραίτητη προϋπόθεση είναι να μπορεί να πιστεύει στον εαυτό του. Και γι' αυτόν τον λόγο, αυτά τα ανέπτυξα λίγο στο podcast μου για την κατάθλιψη, όπου η διαφορά της κατάθλιψης από το πένθος είναι, πολλές υπάρχουν, αλλά η κυριότερη είναι ότι στην κατάθλιψη κανείς χάνει την αυτοπεποίθησή του. Και σε έναν άνθρωπο ο οποίος βιώνει κατάθλιψη, αυτό το οποίο βλέπουμε ότι χάνεται είναι η ελπίδα, γιατί για να μπορέσει κανείς να ελπίσει ενεργητικά ότι εγώ θα βγω από αυτήν την δυσκολία με τις δυνάμεις μου και σαφώς θα πάρω βοήθεια. Αλλά στην πραγματική ψυχοθεραπεία αυτό που κάνουμε είναι να ενισχύσουμε έναν άνθρωπο για να μπορέσει ο ίδιος να γίνει ενίοχος της ύπαρξής του, για να μπορέσει δηλαδή ο ίδιος να πάρει την ζωή στα χέρια του, να γίνει πατέρας και μητέρα του εαυτού του, και η δικιά μας δουλειά είναι να τον υποστηρίξουμε σε αυτό το ταξίδι ως συνοδοιπόροι και όχι να κάνουμε τη δουλειά για τον ίδιο. Γι' αυτό ο θεραπευόμενος πρέπει να βγει μόνος του από τα διλήμματα και τις δυσκολίες. Ναι, μεν με βοήθεια, αλλά με τις δικές του δυνάμεις. Και γι' αυτό πάρα πολλοί άνθρωποι αντιστέκονται στην ψυχοθεραπεία. Κάποιοι θέλουν έτοιμες λύσεις, κάποιοι άλλοι θέλουν να τους πει κανείς πώς θα ζήσουν, αλλά το πρόβλημα με αυτό είναι ότι δεν φέρνει ανάπτυξη, δεν βαθαίνει την εμπειρία ενός ανθρώπου στη ζωή.
και είναι ύψιστη τραγωδία να περάσει κανείς από τη ζωή χωρίς να γνωρίσει σε βάθος τον εαυτό του, χωρίς να συναντήσει τις ικανότητές του. Και το τίμημα το οποίο θα πληρώσει σαφώς είναι μεγάλο. Όπως επίσης είναι μεγάλο και το τίμημα να αποκτά κανείς γνώση, γιατί η γνώση έρχεται μέσα από τον πόνο και την οδύνη, το οποίο περιγράφει πάρα πολύ γλαφυρά ο μύθος αναφορικά με το κουτί της Πανδώρας, όπως άλλωστε και η Παλαιά Διαθήκη στη Γένεση. Οι πρωτόπλαστοι, όταν δάγκωσαν το μήλο της γνώσης, ξαφνικά συνειδητοποίησαν την αδυναμία και την ευαλωτότητά τους. Η Γένεση μαζί με τα έργα και η μέρα του Ησίωδου, που είναι το έργο που πραγματεύεται το κουτί της Πανδώρας και την ιστορία, έχουν πάρα πολλά κοινά, κυρίως από ψυχολογικής και αρχετυπικής άποψης, γιατί και τα δύο αναδεικνύουν ότι η γνώση έχει κινδύνους, αλλά τίποτα δεν είναι αυτό το οποίο μπορεί να αντισταθμίσει τους κινδύνους που έχει η έλλειψη γνώση, για να το πω διαφορετικά, η άγνοια. Και σαφώς η γνώση είναι πόδινη. Όταν, για παράδειγμα, οι πρωτόπλαστοι δάγκωσαν το μήλο της γνώσης, ξαφνικά συνειδητοποίησαν την ευαλωτότητά τους, ότι ήταν δηλαδή γυμνοί, άρχισαν να ντρέπονται, άρχισαν να φοβούνται, ότι ήταν εθνητοί, και γιατί δεν είχαν προηγουμένως καμία αυτογνωσία. Προσεγγίζω σαφώς την Παλαιά Διαθήκη ερμηνευτικά, μέσα από την ψυχολογική σφαίρα και όχι θεολογικά. Και το ίδιο συμβαίνει και με το κουτί της Πανδώρας, αλλά ας δούμε λίγο τον μύθο, ο οποίος, όπως είπα, είναι ένας πάρα πολύ σημαντικός μύθος, ο οποίος εξηγεί το πώς ξεκινάει πραγματικά η ψυχολογική ζωή ενός ανθρώπου. Ο μύθος λοιπόν του κουτιού της Πανδώρας, που για να είμαι ειλικρινής δεν ήταν κουτί, αυτό είναι ένα λάθος και δεν είμαι βέβαιος πως έχει αποτυπωθεί έτσι, αλλά ήταν πιθάρι, και μάλιστα από τα πιθάρια στα οποία τότε οι αρχαίοι Έλληνες συνήθισαν να βάζουν τρόφιμα, κρασί και άλλου είδους πράγματα, αλλά θα το ονομάσουμε κουτί γιατί έτσι έχει καθιερωθεί ουσιαστικά στο συνειδητό και ασυνείδητο όλων μας. Ο μύθος λοιπόν αυτός, ο οποίος περιγράφεται στην Θεογονία και συγκεκριμένα στα έργα και η μέρα του Ησίωδου, περιγράφει την οργή των θεών, οι οποίοι στείλανε στην ανθρωπότητα, συγκεκριμένα στον Επιμηθέα, ο οποίος ήταν αδερφός του Προμηθέα, μια γυναίκα απαράμιλου κάλους, απαράμιλης δηλαδή ομορφιάς, την οποία ονόμασαν Πανδώρα, η γυναίκα δηλαδή η οποία φέρει όλα τα δώρα. Και θέλησαν να τιμωρήσουν το ανθρώπινο είδος λόγω του ότι ο Προμηθέας, για τον οποίο θα κάνω κάποια στιγμή ένα άλλο επεισόδιο, μιας που η πράξη του ήταν εξαιρετικά συμβολική και αυτό το οποίο περιγράφει ο μύθος είναι ιδιαίτερα βοηθητικό για να καταλάβουμε πώς την αξία της γνώσης, γιατί αυτό που έκανε ο Προμηθέας ήταν ότι έφερε την φωτιά, δηλαδή τη γνώση, τον πολιτισμό από τους θεούς τους ανθρώπους. Και γι' αυτόν τον λόγο τιμωρήθηκε με το βάρβαρο τρόπο με τον οποίο τιμωρήθηκε, αλλά η πράξη αυτή ήταν μια πράξη υψίστης συμβολικής σημασίας και μας δείχνει το πόσο σημαντική είναι η γνώση, το πόσο σημαντική δηλαδή μεταφορικά είναι η φωτιά, το φως για την ζωή ενός ανθρώπου. Ο Δίας λοιπόν, όντας οργισμένος με τον Προμηθέα, έστειλε την Πανδώρα στην γη, έστειλε την Πανδώρα στον κόσμο για να τιμωρήσει όλους τους ανθρώπους, λέγοντας μάλιστα ότι θα είναι αυτό το κακό κάτι που οι άνθρωποι θα χαρούν με την καρδιά τους, ενώ θα αγκαλιάζουν την καταστροφή τους. Η Πανδώρα λοιπόν είναι μια αρχετυπική μορφή, είναι η μητέρα όλων των γυναικών και θα μπορούσε κανείς να παρομοιάσει τόσο την ηθική ιστορία, αλλά όσο και την ίδια την Πανδώρα με την Εύα, η οποία όμως έχει περιγραφεί ως αιτία όλων των παθών και οι δύο γυναίκες, και δεν θέλω να το περιορίσω, ούτε είναι ο στόχος μου να μιλήσω για την κοινωνική σεξουαλική διάσταση του μύθου, αλλά περισσότερο να το κρατήσω στο ψυχολογικό κομμάτι και κυρίως στο κομμάτι της ελπίδας, χωρίς να αρνούμε ότι και οι δύο οι ιστορίες, και δηλαδή και η μυθική ιστορία του κουτιού της Πανδώρας, αλλά και στη Γένεση, υπάρχουν πάρα πολύ ισχυρά μηνύματα που αφορούν τη σεξουαλικότητα και το φύλο και τα οποία χρειάζονται ανάλυση, αλλά αυτό υπερβαίνει το σκοπό αυτού του επεισοδίου αυτή τη στιγμή, οπότε θα το αφήσω για λίγο στην άκρη.
Η Πανδώρα λοιπόν ήταν μια γυναίκα η οποία κατασκευάστηκε, ουσιαστικά πλάστηκε από χώμα, από τον ύφεστο, κατά παραγγελία του Δία, και στην ομορφιά της συνεισφέραν όλοι οι θεοί. Η Αθηνά, κάποιοι άλλοι λένε ο Ερμής, αλλά μάλλον ήταν η Αθηνά, της έδωσε τη ζωή. Οι θεοί του Ολύμπου, οι υπόλοιποι, της προσέφεραν όλα τα χαρίσματα και τις ικανότητες, μαζί φυσικά με μια επικίνδυνη γοητεία. Και για τον Ησίοδο η Πανδώρα ήταν το χειρότερο δώρο το οποίο θα μπορούσαν να κάνουν οι θεοί στον άνθρωπο. Όπως μάλιστα την περιγράφει ο ίδιος στη θεογονία του, ήταν χάρμα οφθαλμών, έλαμπε μεγάλη ομορφιά και τη θαύμαζαν ακόμα και οι θεοί που την κατασκεύασαν. Δεν μπορούσε να τη σταθεί σε αυτήν κανένας θνητός, και σε εκείνη την περίοδο τότε δεν υπήρχαν γυναίκες παρά μόνον άντρες. Η Πανδώρα ήταν η πρώτη γυναίκα. Οι υπόλοιποι θεοί συνεισφέραν εξίσου στη γοητεία της. Η Αφροδίτη την έκανε όμορφη, ο Ερμής την δίδαξε να γοητεύει και να εξαπατά. Και έτσι λοιπόν τη στείλανε στον Επιμηθέα, και έχει ιδιαίτερη σημασία εδώ το γλωσσολογικό κομμάτι, γιατί Προμηθέας είναι αυτός που σκέφτεται πριν κάνει κάτι, ενώ Επιμηθέας, αν η κατανόηση μου είναι σωστή, αυτός ο οποίος σκέφτεται αφού κάνει κάτι. Όμως ο ίδιος ο Επιμηθέας είχε προειδοποιηθεί από τον αδελφό του ότι δεν πρέπει να δεχτεί δώρα από τους θεούς, αλλά αγνόησε την προειδοποίηση, είδε τη γυναίκα, την Πανδώρα, την οποία ερωτεύτηκε παράφορα και την παντρεύτηκε. Ο Δίας λοιπόν, ιδιαίτερα ικανοποιημένος που η παγίδα του έπιασε, αφού ο Επιμηθέας ερωτεύτηκε την Πανδώρα, έστειλε ένα δώρο για το γάμο της, ένα πελώριο κουτί, το πιθάρι όπως είπα και πριν ουσιαστικά, το οποίο έκλεινε μέσα του όλες τις συμφορές της ζωής. Το κουτί όμως εδόθη με μία προϋπόθεση, ότι η Πανδώρα δεν θα ανοίξει το κουτί. Σύμφωνα πάντοτε με το μύθο, η Πανδώρα, η οποία περιγράφεται ως μια ιδιαίτερα περίεργη γυναίκα, αναρωτιόταν τι είχε μέσα στο κουτί. Και μία μέρα, όταν ήταν μόνη της, αποφάσισε να εκδραματίσει, όπως λέμε στην ψυχολογία, την περίεργη αυτή, δηλαδή δεν μπορούσε να την κρατήσει μέσα της και την έκανε πράξη. Έτσι λοιπόν πλησίασε το κουτί, σήκωσε το καπάκι του κουτιού και μόλις το σήκωσε άρχισαν να ξεχύνονται από μέσα όλα τα δεινά τα οποία μαστίζουν την ανθρωπότητα, το μίσος, η βία, η σκληρότητα, οι ασθένειες, ο θάνατος και πολλά άλλα. Η Πανδώρα έκλεισε το καπάκι με δύναμη, σοκαρισμένη από όλα αυτά τα οποία βγήκανε μέσα, κρατώντας μέσα στο κουτί μονάχα κάτι το οποίο έμεινε ως τελευταίο, το οποίο δεν ήταν άλλο από την ελπίδα. Ας δούμε λοιπόν λίγο τώρα ποια είναι η συμβολική σημασία του μύθου, και σαφώς αυτό είναι δική μου ερμηνεία, γιατί αυτό είναι αυτή είναι η γοητεία της μυθολογίας, ότι μπορεί κανείς να την ερμηνεύσει με πολλούς διαφορετικούς τρόπους. Είναι όπως το ασυνείδητο του ανθρώπου, το οποίο χαρακτηρίζεται από πολυσημεία, έχει πάρα πολλά νοήματα δηλαδή. Αλλά κατά τη δική μου τουλάχιστον άποψη, ο μύθος του κουτιού της Πανδώρας αντικατοπτρίζει τα δυναμικά της ζωής, την ίδια τη ζωή, όπως είναι στην πραγματικότητα. Δεν είναι άλλωστε τυχαίο ότι οι θεοί των αρχαίων Ελλήνων, σύμφωνα με τη μυθολογία, έβαλαν ως το τελευταίο συστατικό, για άλλους το καλό, για άλλους το τελευταίο από τα κακά, την ελπίδα. Γι' αυτόν τον λόγο η ερμηνεία του μύθου είναι διφορούμενη. Κάποιοι θεωρούν ότι η ελπίδα είναι το τελευταίο κακό, γιατί παρατείνει τα βάσανα του ανθρώπου, ενώ άλλοι πιστεύουν ότι η ελπίδα είναι το αντίδοτο στα βάσανα αυτά. Και η δική μου προσωπική άποψη είναι ότι η ελπίδα ήταν αυτό που έμεινε μέσα στο κουτί όταν όλα τα άλλα ξεχύθηκαν και βγήκαν έξω ανεξέλεγκτα, γιατί άλλωστε αυτή δεν είναι και η πραγματικότητα με τη ζωή. Όταν κανείς ανοίγεται στη ζωή, ανοίγεται στη δημιουργία, τότε ανοίγεται στους πόνους, στις απογοητεύσεις, στις αρρώστιες, στον θάνατο, ο οποίος αποτελεί κομμάτι της ζωής. Και όλα αυτά βγαίνουν και έρχονται στη ζωή ανεξέλεγκτα. Κανείς δεν μπορεί να ελέγξει το πότε και αν θα αρρωστήσει. Κανείς δεν μπορεί να ελέγξει τι θα συμβεί στη ζωή του. Χάνει την εργασία του, χάνει μία σχέση, αρρωσταίνει, πεθαίνει κάποιος δικός του άνθρωπος.
Όλα αυτά συμβαίνουν μέσα στη ζωή. Έτσι η Πανδώρα, για τη δική μου τουλάχιστον, στη δική μου τουλάχιστον κατανόηση, δεν είναι η αιτία όλων των κακών, όπως την ονόμασε ο Ησίωδος, αλλά όπως και η Εύα, είναι το συμβολικό πρόσωπο, η γυναίκα, η οποία αφύπνισε τον κόσμο, αφύπνισε τον Επιμηθέα και φυσικά και όλο τον υπόλοιπο κόσμο, γιατί έδειξε τη ζωή όπως είναι. Για παράδειγμα, και το εξετάζω ως αντιπαραβολή με την Παλαιά Διαθήκη, όπου οι πρωτόπλαστοι ήταν σε αυτήν την παραδείσια κατάσταση, όπου είχαν τα πάντα, είχαν έναν πατέρα Θεό να τους φροντίζει και ξαφνικά θάγκωσαν το μήλο της γνώσης και τα έχασαν όλα αυτά. Ή στην κατάσταση των αρχαίων Ελλήνων, όπου ο Επιμηθέας ζούσε πάρα πολύ ευχαριστημένος με την Πανδώρα, με μια πάρα πολύ ωραία γυναίκα η οποία είχε όλα τα καλά, μέχρι που ξαφνικά ξεχύθηκε η πραγματικότητα της ζωής, γιατί αυτό το οποίο βγαίνει από το κουτί της Πανδώρας δεν είναι τα κακά, δεν είναι αυτή η κατανόησή μου, αλλά βγαίνει η πραγματικότητα της ζωής. Και καλός ή κακός, η ζωή είναι εξαιρετικά δυσάρεστη και γίνεται ακόμα περισσότερο δυσάρεστη, ακόμα περισσότερο επώδυνη, όσο οξύμορο και παράδοξο και αν φαντάζει αυτό που λέω, όταν προσπαθούμε να αποφύγουμε τα δεινά της. Αλλά ο σκοπός της ζωής, όπως άλλωστε και της ψυχοθεραπείας, είναι η επιβίωση σε πρώτο στάδιο, και σε δεύτερο πώς μπορούν όλα αυτά τα δεινά να ενισχύσουν τη δημιουργικότητα ενός ανθρώπου, ώστε μέσα από το πέρασμα από τη ζωή να μπορέσει να έχει κάνει κάτι, να μπορέσει να έχει ζήσει δημιουργικά. Αλλά ο Επιμηθέας με την Πανδώρα, πριν ανοίξει το κουτί και εξηγηθεί η πραγματικότητα της ζωής, όπως άλλωστε και οι πρωτόπλαστοι στην Γένεση, στην Παλαιά Διαθήκη, ήταν σε μια παραδείσια κατάσταση. Όπως το παιδί όταν έρχεται στον κόσμο, που βρίσκεται σε αυτήν την παραδεισένια κατάσταση, ο Φρόιντ το έλεγε αυτού μεγαλειώτης, έχει την μητέρα η οποία συμβολίζει, είναι μια άλλη Πανδώρα μεταφορικά μιλώντας, η οποία του δίνει χωρίς αντάλλαγμα και χωρίς όρια, υπό την προϋπόθεση ότι είναι αρκετά καλή, οτιδήποτε το βρέφος επιθυμεί, μέχρι που έρχεται ξαφνικά ο πατέρας, αυτό που στην ψυχανάλυση ονομάζουμε ειδιπόδιο σύμπλεγμα, και το αποκόπτει από την μητέρα. Και η μεταφορική ουσιαστικά κατανόηση του ειδιποδίου, πέρα από τα κομμάτια της σεξουαλικότητας, τα οποία είναι περίπλοκα να αναπτύξω εδώ, είναι ότι ο πατέρας, αυτό που λέει στο βρέφος, είναι ότι δεν μπορείς να έχεις ό,τι θέλεις όποτε θέλεις, δεν μπορείς να κατέχεις τα πάντα, δηλαδή την μητέρα που για το βρέφος κατέχει τα πάντα, αλλά θα πρέπει να συμβιβαστείς και να βγεις έξω και να βρεις κάτι το οποίο έχει κάποια κοινά χαρακτηριστικά με αυτό που βίωζες, αλλά δεν μπορείς να είσαι άλλο σε αυτήν την παραδείσια κατάσταση. Αυτό είπε και στην Παλαιά Διαθήκη ο Θεός στους πρωτόπλαστους, και αυτό ουσιαστικά είπε και ο Δίας μέσω της αλληγορίας, του μύθου δηλαδή του κουτιού της Πανδώρας, στους ανθρώπους, ότι η ζωή είναι πάρα πολύ δύσκολη. Το ερώτημα όμως το οποίο ευλόγως εγείρεται εδώ είναι πώς μπορούμε να επιβιώσουμε, και αυτό το απαντάει ο μύθος του κουτιού της Πανδώρας. Μπορεί ο άνθρωπος να επιβιώσει μόνο μέσα από την ελπίδα. Γιατί η ελπίδα, η οποία όπως είπαμε έχει δύο απαραίτητα συστατικά, το θάρρος, το κουράγιο, δηλαδή το ψυχικό στένος και την αγάπη, είναι το μόνο πραγματικό καταφύγιο. Και όταν λέω καταφύγιο δεν εννοώ το καταφύγιο το οποίο αποκόπτει κάποιον, αλλά το καταφύγιο στο οποίο μπορεί να πάει κανείς μέσα του, είναι ένα εσωτερικό δηλαδή καταφύγιο, και να νιώσει πραγματικά προστατευμένος. Ελπίδα σημαίνει ότι μπορώ να έχω πίστη στις δυνάμεις μου, ότι ακόμα και όταν τα πράγματα δεν πάνε καλά, μπορώ να επιβιώσω χωρίς να καταρρεύσω και μπορώ να κάνω κάτι με όλη αυτή την κατάσταση, από το να είμαι τελείως αβοήθητος. Και είναι εσωτερική κατάσταση γιατί έρχεται από μέσα. Πολλές φορές μπορεί κανείς να μιλήσει σε κάποιον, να ακούσει, να δει ένα βίντεο, ένα οπτικοακουστικό και να νιώσει μια προσωρινή ουσιαστικά ανακούφιση ή να βιώσει μια προσωρινή ελπίδα, αλλά το πρόβλημα με αυτό είναι ότι δεν λειτουργεί μακροπρόθεσμα, γιατί η ελπίδα είναι κάτι το οποίο απαιτεί πάρα πολύ εργασία, είναι προϊόν εσωτερικής εργασίας, είναι μια ψυχική διεργασία, για να το πω διαφορετικά, μια ψυχική διεργασία
η οποία απαιτεί κόπο και προσπάθεια και κάτι το οποίο ουσιαστικά κάνουμε και στην ψυχοθεραπεία, όπου έρχονται άνθρωποι σε εμάς οι οποίοι αντιμετωπίζουν περισσότερες ή λιγότερες δυσκολίες και αυτό το οποίο στην πραγματικότητα έχουν χάσει είναι η ελπίδα τους. Η ελπίδα ότι τα πράγματα με προσπάθεια, με ενεργητική προσπάθεια μπορούν να πάνε καλύτερα και αν δεν πάνε καλύτερα δεν θα καταρρεύσουν. Αυτό είναι κάτι το οποίο πολύ εύκολα το χάνει ο άνθρωπος και αυτό που κάνουμε στην θεραπεία είναι να καλλιεργήσουμε μέσα του την ενεργητική ελπίδα. Έτσι ώστε το κουτί, και σκέφτομαι το κουτί περισσότερο στην εσωτερική πραγματικότητα ενός ανθρώπου. Δηλαδή η ψυχική κατάσταση ενός ανθρώπου, αυτό που έχει μέσα του, και όταν μέσα σε αυτό το εσωτερικό ψυχικό κουτί υπάρχει η ελπίδα, τότε η ζωή αυτόματα γίνεται καλύτερη. Και γι' αυτό θεωρώ τους αρχαίους ελληνικούς μύθους πάρα πολύ σημαντικούς, γιατί παρουσιάζουν τη ζωή όπως πραγματικά είναι. Με τις δυσκολίες της, αλλά και με την ελπίδα. Γιατί είναι αυτή η ίδια η ελπίδα η οποία μπορεί όχι απλώς να αμβλύνει τις δυσκολίες της ζωής, αλλά να μπορέσει να οπλίσει το ψυχισμό ενός ανθρώπου με το απαραίτητο κουράγιο, με το απαραίτητο σθένος, έτσι ώστε να μπορέσει να αντιμετωπίσει αυτά τα δεινά χωρίς να καταρρεύσει. Και όταν η ψυχή του ανθρώπου είναι οπλισμένη με ελπίδα, τότε όλα είναι δυνατά. Γι' αυτόν τον λόγο διατύπωσα τη φράση πριν, ότι ένα βασικό πρόβλημα του ανθρώπου είναι ότι δεν γνωρίζει πόσα πολλά μπορεί να αντέξει εάν λάβει την καλύτερη βοήθεια. Και λέω εάν λάβει την καλύτερη βοήθεια για τον απλούστατο λόγο ότι, όπως το ανέπτυξα αυτό και στο podcast με την κατάθλιψη, ότι δεν μπορούμε όλοι να μεταβολήσουμε όλες τις αλήθειες ομές και ανεπεξέργαστες. Και ο κάθε ψυχισμός χωράει μέσα συγκεκριμένα πράγματα και πολλές φορές εργαζόμαστε πάνω σε αυτό, έτσι ώστε να αυξήσουμε τη χωρητικότητα του ψυχισμού ενός ανθρώπου για να μπορεί να μεταβολίζει περισσότερο τις αλήθειες. Και σε αυτό παίζει πάρα πολύ σημαντικό ρόλο η ελπίδα, γιατί όταν κανείς έχει μέσα του αυτό το εσωτερικό κουτί της Πανδώρας, έχει δηλαδή μέσα του την ελπίδα, τότε αυτό το οποίο νιώθει είναι ότι μπορεί να πορευτεί στην ζωή, ότι μπορεί να αντέξει τις αλήθειες της ζωής. Γιατί όταν ένας άνθρωπος φοβάται την αλήθεια, αυτό που ουσιαστικά φοβάται είναι η συναισθηματική του αντίδραση απέναντι στην αλήθεια. Δεν είναι το γεγονός σαν γεγονός, δηλαδή είναι η ερμηνεία και η συναισθηματική αντίδραση στο γεγονός. Αν ήταν μόνο η ερμηνεία, τότε τα πράγματα θα άλλαζαν πάρα πολύ εύκολα μέσα από συνειδητές προσπάθειες ερμηνεών, αλλά είναι περισσότερο η ασυνείδητη αντίδραση. Και όταν αυτό συνδυάζεται με την έλλειψη της ελπίδας, τότε ο τρόμος είναι αυτός ο οποίος κατοικεί στην ψυχή ενός ανθρώπου. Μια άλλη ίσως ερμηνεία του μύθου έχει να κάνει με το συμβολικό του ονόματος της Πανδώρας, αυτή η οποία φέρνει όλα τα δώρα, και στην πραγματικότητα κανείς δεν μπορεί να γευτεί τα δώρα της ζωής, όπως δηλαδή ο Επιμηθέας, ο οποίος είχε δίπλα του μια γυναίκα παράμιλης ομορφιάς, η οποία ήταν τόσο όμορφη που τη ζηλεύαν οι θεοί και η οποία συμβολίζει όλα τα δώρα, το τέλειο ή το πλατωνικό αγαθό όπως το ονομάζουμε, χωρίς να εκτεθεί και στα δεινά της ζωής. Και νομίζω ότι αυτή είναι άλλη μία σημαντική διδαχή του μύθου, ότι δεν μπορούμε να γευτούμε μόνο τα καλά της ζωής, τα οποία δεν διαρκούν για πάντα, αλλά αργά ή γρήγορα ερχόμαστε και αντιμέτωποι με τα δεινά και τις συμφορές της ζωής. Και όλοι μέσα μας χρειάζεται να κουβαλούμε ένα κουτί της Πανδώρας, ένα κουτί το οποίο αναπόφευκτα θα ανοίξουμε και θα έρθουμε αντιμέτωποι με το περιεχόμενό του, και η κατανόηση της ζωής, η ίδια η ζωή βασικά, εκτείνεται πέρα από το καλό και το κακό και έχει να κάνει με το νόημα, έχει να κάνει με τη δημιουργία, αλλά όσο πιο πολύ κανείς ανοίγεται προς την ζωή, όσο πιο πολύ κανείς ζει πραγματικά, τόσο όπως και η Πανδώρα η οποία άνοιξε το κουτί, εκτίθεται και στα δεινά, και αυτή είναι η πραγματικότητα της ζωής, αλλά δεν υπάρχει διαφορετικός τρόπος να ζήσει κανείς και κυρίως να ζήσει παραγωγικά και δημιουργικά. Το ακριβώς αντίθετο είναι η παράλυση.
Και σήμερα υπάρχουν πάρα πολλοί άνθρωποι οι οποίοι βιώνουν παράλυση, υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι αδυνατούν να κάνουν το επόμενο βήμα και φοβούνται να ρισκάρουν, φοβούνται να βελτιώσουν τις ζωές τους, ενώ έχουν όλα τα εφόδια και τις ικανότητες να το κάνουν. Και ο λόγος για τον οποίο γίνεται αυτό είναι γιατί φοβούνται ότι ανοίγοντας το κουτί της Πανδώρας, μεταφορικά μιλάω, αυτό που θα ξεχυθεί έξω θα είναι όλα τα δεινά. Αλλά δεν μπορεί κανείς να έχει πρόσβαση στα καλά της ζωής. Δεν μπορεί κανείς να έχει πρόσβαση σε όλα τα όμορφα πράγματα στη ζωή χωρίς να εκτεθεί στα κακά. Το ίδιο συμβαίνει και με την αγάπη και τον έρωτα. Όταν κανείς, για παράδειγμα, αγαπά, αμέσως εκθέτει τον εαυτό του στην πιθανότητα απώλειας του άλλου, στην πιθανότητα να πληγωθεί. Και αυτό είναι μια πραγματικότητα. Αυτό δεν σημαίνει ότι το εγχείρημα για ζωή, για δημιουργία, για αγάπη θα πρέπει να καθίσταται αποτρεπτικό. Αλλά αυτό το οποίο χρειάζεται είναι ότι μπορούμε να οπλίζουμε τις ψυχές μας με θάρρος και κουράγιο, τα οποία αποτελούν τα δομικά συστατικά της ελπίδας, ώστε να μπορούμε να αντέχουμε τα δεινά της ζωής, να υπομένουμε καρτερικά και στοικά τις δυσκολίες της, κινούμενοι προς την κατεύθυνση στην οποία έχουμε χαράξει εμείς για τον εαυτό μας. Έτσι λοιπόν, αυτό το οποίο μας διδάσκει ο μύθος είναι το πώς είναι η ζωή πραγματικά. Πηγή ευτυχίας και συνάμα της στοιχείας, και δεν αποτελεί η ζωή μια παραδείσια κατάσταση εξειδανικευμένης ευτυχίας. Γι' αυτό το λόγο οι αρχαίοι Έλληνες είχαν περίσσιο θάρρος να κοιτάξουν τη ζωή κατάματα όπως πραγματικά είναι, με ρεαλισμό, και συνειδητοποίησαν ότι η ελπίς είναι η κατάσταση της ύπαρξης η οποία μας βοηθά να αντέξουμε όλα τις τα δεινά. Όχι να τα εξαφανίσουμε, αλλά να τα υπομένουμε. Και αυτό είναι αρκετό. Πολλές φορές έρχονται άνθρωποι στην δική μας τη δουλειά και θέλουν να απαλλαγούν από τις δυστυχίες τους, αλλά αυτό το οποίο είναι δύσκολο να συνειδητοποιήσει κανείς είναι ότι μπορεί μόνο να απαλλαγεί από κάτι όταν μάθει να το αντέχει, όταν μάθει να το υπομένει. Και γι' αυτόν τον λόγο στην αρχή το υπομένει μαζί με τον θεραπευτή, φέρνει αυτήν την πραγματικότητα μέσα στην θεραπεία. Και είναι δύο άνθρωποι οι οποίοι αντέχουν αυτή την πραγματικότητα. Αλλά πολλές φορές, τις περισσότερες μάλλον, οι άνθρωποι που έρχονται σε εμάς είναι άνθρωποι οι οποίοι δεν είχαν την τύχη να έχουν έναν άνθρωπο στη ζωή τους, ο οποίος να τους βοηθήσει να αντέξουν τις δυσκολίες, και έτσι αυτό το οποίο μάθαιναν είναι να έχουν το κουτί της Πανδώρας κλειστό, γιατί η ψυχή τους ήταν απογυμνωμένη από την ελπίδα και φοβούνταν ότι αν ανοίξουν αυτό το κουτί, αν ανοίξουν δηλαδή αυτή την προοπτική προς την ζωή, αυτό το οποίο θα ξεχυθεί είναι μόνο τα δεινά και όχι η ελπίδα. Είναι επιτακτική ωστόσο ανάγκη ο σύγχρονος άνθρωπος να πράξει ό,τι έπραξε και η Πανδώρα, να δείξει δηλαδή την απαιτούμενη περιέργεια, και δεν υπάρχει τίποτα κακό στην περιέργεια υπό την προϋπόθεση ότι είναι καλοήθης, δηλαδή ότι έχει σκοπό την εξερεύνηση και να έχει σκοπό τον έλεγχο. Αυτό είναι η κακοήθης περιέργεια. Και έτσι, ανοίγοντας αυτό το κουτί, να ανοίξει τον εαυτό του στην προοπτική της ζωής. Και σαφώς, όσο κανείς ανοίγεται προς τη ζωή, όπως είπα και πριν, ανοίγεται και στις δυσκολίες της ζωής. Αλλά δεν υπάρχει διαφορετικός δρόμος. Για να το θέσω λίγο διαφορετικά, ο εναλλακτικός δρόμος είναι πολύ χειρότερος. Γιατί δεν υπάρχει τίποτα χειρότερο από μια αβίωτη ζωή. Και όταν κανείς προσπαθεί να προστατευτεί από τα κακά της ζωής, παράλληλα προστατεύεται και από τα καλά της, και έτσι προστατεύεται και την ίδια τη ζωή και χάνει την εμπειρία του να ζει, και του να ζει επικοδομητικά και με δημιουργία. Και αυτός δεν είναι ένας πολύ βοηθητικός τρόπος να ζήσει κανείς. Γιατί αργά ή γρήγορα θα μετατραπεί σαν τον τραγικό ήρωα του Τολστόη, τον Ιβάν Ήλιτς, ο οποίος στο νεκροκρέβατό του αυτό το οποίο διαπίστωσε είναι ότι όλη του ζωή ήταν ένα λάθος. Και το ίδιο θα συνειδητοποιήσει και ο άνθρωπος ο οποίος προσπαθεί να προστατευτεί από την ζωή. Προσπαθεί να προστατευτεί από τις αποτυχίες της ζωής, αλλά στην πραγματικότητα προστατεύεται από την ίδια τη ζωή και κατασπαταλά την ύπαρξή του, και αυτό φυσικά είναι μια ανίποτη τραγωδία. Στους δύσκολους καιρούς που διανύει ο καθένας, και ο καθένας έχει τις δικές του δυσκολίες και τον δικό του Γολγοθά, είναι βοηθητικό να προσπαθήσουμε να ανασύρουμε μέσα από την ψυχή μας το δικό μας κουτί της Πανδώρας και να ανασύρουμε μέσα από αυτό το κουτί την ελπίδα,
η οποία θα μας βοηθήσει να κοιτάξουμε τη ζωή και τις δυσκολίες της με θάρρος και αγάπη, έτσι ώστε να μπορούμε να απαντήσουμε στο ένιγμα της ζωής με τον τρόπο με τον οποίο απάντησε στο ερώτημα του χορού στον Προμηθέα Δεσμότη, ο Προμηθέας, ο οποίος όταν ρωτήθηκε ποιο ήταν το αμάρτημα για το οποίο τιμωρείται, απάντησε: «Έκανα τους θνητούς να πάψουν να προβλέπουν το θάνατό τους ως μοιραίο». «Και τι φάρμακο βρήκες γι' αυτό?» ρώτησε ο χορός. «Τους έδωσα ελπίδες», απάντησε εκείνος. Και πράγματι η ελπίδα είναι το πραγματικό αντίδοτο στον ψυχικό θάνατο. Ένα αντίδοτο το οποίο οφείλει να έχει μέσα του κάθε άνθρωπος όταν ανοίγεται στο ξέφωτο της ζωής. Ένα αντίδοτο και μια ψυχική ικανότητα η οποία μας βοηθά να αντέξουμε τις δυσκολίες της ζωής χωρίς να καταραίουμε. Σας ευχαριστώ.